Μένουμε στο θέμα. Απόψε μαζί μας είναι ο κύριος Δημήτρης Μηλαθιανάκης, νομικός σύμβουλος της Ιεράς Επαρχιακής Συνόδου της Εκκλησίας της Κρήτης. Κύριε Μηλαθιανάκη, καλησπέρα σας. Καλησπέρα. Σας ευχαριστούμε θερμά που είστε απόψε εδώ για να φωτίσουμε μερικές πτυχές ενός πολυσύνθετου θέματος που εγείρει πάρα πολλές αντιδράσεις. Οι κληρικοί έχουν ξεσηκωθεί. Λένε ότι τίθενται μια σειρά από ζητήματα που αφορούν το ασφαλιστικό, το μισθολογικό. Πάρα πολλά θέματα. Λοιπόν, να ξεκινήσουμε από το εξής ένα. Θέλω να μου πείτε με βάση τις τελευταίες εξελίξεις και με μια πρώτη ανάγνωση της κατάστασης, πώς κρίνετε εσείς το προσύμφωνο αυτό και αν τελικώς εκτιμάτε ότι θα καταλήξουμε σε μια συμφωνία τελικά, γιατί σήμερα ο Ιερώνυμος δήλωσε άλλο συμφωνία και άλλο πρόθεση συμφωνίας. Ναι, κοιτάξτε, καταρχήν όσον αφορά την Εκκλησία της Κρήτης υπήρξε ένας ευνηδιασμός και δεν υπήρξε και ενημέρωση, διότι η Εκκλησία της Κρήτης ούτε είχε συμμετάσχει σε οποιαδήποτε συζήτηση, ούτε πολλό μάλλον στο περιεχόμενο, στη διαμόρφωση αυτής της συμφωνίας. Τώρα, αυτή η συμφωνία έχει διάφορες αναγνώσεις. Καταρχήν να πω ότι ο μακαριότατος Αρχιεπίσκοπος Αθηνών, πολύ σεβαστό πρόσωπο, εκπροσώπησε, το λέω για να γίνεται η διευκρίνηση αυτή, εκπροσώπησε την αυτοκέφαλη Εκκλησία της Ελλάδος, στην οποία εμείς δεν ανήκουμε σαν Κρήτη, εμείς ανήκουμε και πνευματικά και διοικητικά στο Οικουμενικό Πατριαρχείο, όπως και τα Δωδεκάνησα. Το όλο νομικό πλαίσιο είναι εντελώς διαφορετικό από την Εκκλησία της Ελλάδος. Εμείς έχουμε το δικό μας καταστατικό χάρτη, το 1961, το οποίο θεσμοθέτησε η Πολιτεία, και υπαγόμαστε από αιώνων και ως συντελείας του αιώνος, θα έλεγα, στο Οικουμενικό Πατριαρχείο. Έχουμε ένα διαφορετικό νομικό καθεστώς, είμαστε μια διαφορετική Εκκλησία. Κατά αυτή την λογική είμαστε εκτός συμφωνίας τυπικά. Εικάζω όμως ότι αυτή η συμφωνία και τουλάχιστον από μέρους της Πολιτείας αφορά όλο τον κλήρο. Άσχετα ότι εμείς δεν συμμετείχαμε, πιστεύω ότι όχι για κάποιον λόγο, ότι εξ αμελίας έγινε αυτό και πιστεύουμε ότι στο μέλλον, στη διαμόρφωση της συμφωνίας και των επιμέρους ζητημάτων, ότι οπωσδήποτε θα κληθεί και η Εκκλησία της Κρήτης. Εσείς θεωρείτε ότι η Εκκλησία χάνει ή κερδίζει με φόντο αυτό το κοινό ταμείο που θα διαχειρίζονται, ναι, εξίσου από κοινού 50-50 Εκκλησία κράτος? Κοιτάξτε, πρέπει να δούμε αυτό το κοινό ταμείο. Καταρχήν υπάρχει ένας μύθος μιας εκκλησιαστικής περιουσίας μεγάλης, η οποία κατά τη γνώμη μου, καθώς γνωρίζω και ειδικά για την Εκκλησία της Κρήτης, αυτό δεν υφίσταται. Ο κόσμος έχει την εντύπωση ότι υπάρχει μια πολύ μεγάλη περιουσία. Επειδή με ρωτήσατε και δεν θέλω να το παραθεωρήσω, ότι πώς είναι αυτή η συμφωνία. Κοιτάξτε, έχει μια διπλή ανάγνωση. Να ξεκινήσουμε από τα θετικά για να μην είμαστε κακοπροαίρετοι. Έρθε το κράτος και έχει σημασία η συγκεκριμένη κυβέρνηση, η οποία έχει μια άλλη θέση για την Εκκλησία, και αναγνωρίζει ότι οφείλει η Πολιτεία διαχρονικά από τις απαλωτριώσεις της μεγαλύτερης περιουσίας της Εκκλησίας, το 80% της Εκκλησίας διαχρονικά απαλωτριώθηκε της περιουσίας της Εκκλησίας και δεν καταβλήθηκε το αντίτιμο. Ότι εξ αυτού του λόγου λοιπόν οφείλει στην Εκκλησία και γι' αυτό αναλαμβάνει και την υποχρέωση πληρωμής της μισθοδοσίας με άλλον τρόπο τώρα, τον τρόπο της επιδότησης όπως επιλέχθηκε. Αυτό είναι ένα θετικό σημείο, ότι έρχεται και η Πολιτεία όπως εκφράζεται σήμερα και αναγνωρίζει αυτό το πράγμα. Το θέμα είναι τώρα τα ερωτήματα, αυτό είναι το θετικό. Mm-hmm. Τα ερωτήματα που προκύπτουν είναι πού πάμε, και αναφερόμαστε σε 10.000 ανθρώπους, πέρα από την ιδιότητά των, η οποία είναι η πρώτιστη των θρησκευτικών λειτουργών, είναι και εργαζόμενοι. Είναι αφορά 10.000 οικογένειες, οι οποίοι ζουν από αυτό τον μισθό. Πάνω σε αυτό, επειδή σας άκουσα το πρωί και στο, ναι, ραδιόφωνο το 984 και στο Γιώργο Σαχίνη, σημείωσα το εξής. Είπατε μεταξύ άλλων, άλλο μισθοδοτούμε από το δημόσιο και άλλο είμαι δημόσιος υπάλληλος. Σωστό. Σωστό. Υπάρχει εντύπωση, για να κρυβολογούμε νομικά, και το νομικό δεν είναι τυπικό, έχει και ουσία, ότι οι ιερείς είναι δημόσιοι υπάλληλοι. Δεν είναι δημόσιοι υπάλληλοι. Δημόσιο υπάλληλο είναι αυτό που απολαμβάνει των εγγυήσεων του άρθρου 104 του Συντάγματος. Κυρίως, και αυτό το ξέρει όλος ο κόσμος, της μονιμότητας. Δεν υπάγονται οι ιερείς εκεί, και αυτό δεν το λέω εγώ, δεν είναι δική μου ερμηνεία. Το έχει ερμηνεύσει το Συμβούλιο της Επικρατείας, το Ανώτατο Ακυρωτικό Δικαστήριο, με σειρά αποφάσεων. Απλώς μισθοδοτούνται και έχουν υπηρεσιακή εξέλιξη μέσα από το δημόσιο. Αυτή είναι η ακριβής ιδιότητα των ιερέων και δεν είναι δημόσιοι υπάλληλοι. Αυτή τη στιγμή με αυτό που επιχειρείται, το οποίο μένει όμως να δούμε, γιατί δεν μπορούμε να κρίνουμε κάτι όταν δεν ξέρουμε το περιεχόμενό του, φαίνεται ότι να πηγαίνουν σε σχέση ιδιωτικού δικαίου. Το λέω με επιφύλαξη, φαίνεται, γιατί δεν έχει αποσαφινιστεί το θέμα και καλό θα είναι να μην προτρέχουμε. Εάν πάνε σε σχέση ιδιωτικού δικαίου, εκεί έχω επιφυλάξεις και ερωτηματικά, διότι
αλλάζει πάρα πάρα πολύ το εργασιακό τους καθεστώς με συνέπειες στο μέλλον. Ξέρετε, η σχέση ιδιωτικού δικαίου είναι όπως όλοι οι εργαζόμενοι που δουλεύουν στον ιδιωτικό τομέα, καθορίζεται με συμβάσεις, έχει άλλες διαδικασίες απόλυσης, υπάρχει ένα άλλο καθεστώς. Και θα έλεγα ότι εάν αυτό συμβαίνει, βάζω αυτή την αίρεση, εάν αυτό συμβαίνει, θα ήθελα την θέση και των συνδικαλιστικών φορέων και όλων των ανθρώπων οι οποίοι είναι ευαίσθητοι για τον χώρο της εργασίας, για κάθε άνθρωπο, τη θέση απέναντι σε αυτούς τους ανθρώπους, στις 10.000 οικογένειες. Υπάρχει ευαισθησία για μία κατηγορία εργαζομένων ή για όλους τους εργαζόμενους? Εάν δει κανείς τις ανακοινώσεις του Πρωθυπουργού και του Μακαριωτάτου στο Μέγαρο Μαξίμου, αλλά και την κοινή ανακοίνωση, καταρχήν δεν υπάρχει λέξη διαχωρισμός πουθενά. Ούτε καν υπονοήθηκε. Είπαν ότι προσπαθούμε να προσδιορίσουμε τους διακριτούς ρόλους. Σε αυτό και εγώ θα ήμουν σύμφωνος. Άρα η έννοια διαχωρισμού σε αυτή τη φάση, με αυτή τη συμφωνία, δεν υπάρχει. Και θεωρώ ότι θα είναι και δύσκολο, θεωρώ και από μέρους της πολιτείας, να προχωρήσει οποιαδήποτε διαχωρισμό. Δεν είναι μόνο επειδή το θέλει η Εκκλησία, αλλά και η ίδια η πολιτεία. Αλλά αυτό είναι μια άλλη κουβέντα. Με αυτή την συμφωνία δεν γίνεται διαχωρισμός. Ίσα-ίσα θα σας έλεγα ότι και με το κοινό ταμείο υπάρχει σύγκληση και σύμπραξη, όχι διαχωρισμός. Διότι κυρίως νομίζω μιλάμε για τεχνικής και νομικής φύσεως ζητήματα, ναι, παρά για οτιδήποτε, ναι, άλλο. Ναι, ναι. Δεν βλέπω κάποιον διαχωρισμό. Δεν ξέρω βέβαια στη διαδικασία αναθεώρησης συντάγματος, που είναι άλλο θέμα, τι εκεί θα προκύψει.